Γεια σας παιδιά, Sinister Goblin εδώ, πώς είσαστε? 8 χρόνια μετά το τελευταίο βίντεο στα ελληνικά στο YouTube, παιδιά. Αν θυμάμαι καλά, ήταν ένα Evolutions Booster Box. Ήταν το δεύτερο Evolutions Booster Box που είχαμε ανοίξει στο κανάλι. Πίσω με μόνο βίντεο στα ελληνικά. Το είχα γυρίσει στα αγγλικά γιατί η κοινότητα τότε στην Ελλάδα πριν από 9-10 χρόνια, όταν είχα ξεκινήσει τα βίντεο, ήταν αρκετά μικρή. Έτσι είπα να δοκιμάσω και στα αγγλικά. Ξεκινήσαμε πολύ δυνατά, αλλά λόγω δουλειάς και λόγω χρόνου αναγκάστηκα να σταματήσω τα βίντεο, δεν μπορούσα να τα κάνω όπως ήθελα. Αλλά δεν σταμάτησα ποτέ να ανοίγω κάρτες. Το πάθος ήταν εκεί, το collection μεγάλωνε, τα Seal Products γέμιζαν τις ντουλάπες και τώρα βρισκόμαστε στο 2024, πάμε ξανά δυνατά, δυναμικά, να ανοίξουμε ατελείωτα πακετάκια, να τα πούμε, να μαζευτούμε. Η κοινότητά μας έχει μεγαλώσει πάρα πολύ πλέον και είναι πολύ καλή κοινότητα, πάρα πολύ καλή κοινότητα στην Ελλάδα. Υπάρχουν εξαιρετικοί άνθρωποι που ασχολούνται με τα Pokemon. Οπότε ναι, πάμε παιδιά. Special βίντεο για σήμερα. Μετά από τόσο καιρό ανοίγουμε Japanese Booster Box, Paldean Fates και Booster Bundle Paldean Fates. Λοιπόν παιδιά, θα ξεκινήσω από το Booster Box, τι λέτε? Εγώ λέω θα ξεκινήσω από το Booster Box. Ελπίζω τα παιδιά που ήταν subscribers από τότε να είναι ακόμη εδώ στο κανάλι, να αρχίσουμε να τα λέμε ξανά, γιατί είχαμε μια πολύ καλή επικοινωνία. Λοιπόν, τι λέτε παιδιά, τι θα τραβήξουμε σήμερα από εδώ? Για να δούμε. Λοιπόν. Ξεκινάμε. Λέτε να βρούμε κανένα God Pack. I will put that here. Λοιπόν, η Pokéball ενοχλεί, θα φύγει από εδώ, θα μπει το Booster Box στην άκρη. Και ξεκινάμε. Πρώτο πακετάκι, παιδιά. Για να δούμε. Τι μας επιφυλάσσει στο Japanese Booster Box. Πάμε να δούμε. Παιδιά, εννοείται ότι όλοι οι κωδικοί από τα αγγλικά πακετάκια είναι δική σας. Very nice. Ok. Ξεκινάμε πολύ δυνατά, παιδιά, με ένα Shiny Pidgeot EX. Very beautiful. Ok. Nice, παιδιά. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ καλή αρχή. Let's leave this bad boy. Πάμε δεύτερο πακετάκι. Παιδιά, πείτε μου στα σχόλια τα πουλ σας. Παιδιά, πείτε μου στα σχόλια τι έχετε καταφέρει να τραβήξετε μέχρι τώρα από το set. Έχετε καταφέρει να συμπληρώσετε το set? Τι κάρτες σας λείπουν? Δεν θυμάμαι το card trick. Πόσα να ήταν τώρα? 1, 2, 3, 4. Νομίζω ήταν 4, παιδιά. Δεν ήταν 4. Λάθος, αλλά ok. New EX. Πολύ ωραία. Άλλη μια EX. Πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Τι άλλο έχουμε εδώ? Τίποτα special. Ωραία, παιδιά. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, ας τις ξεχωρίζουμε κιόλας. Και βάζουμε και το μνιού στη θικούλα του. Τρίτο πακετάκι. Τι λέτε, παιδιά? Πώς θα πάει?
Τα Japanese packs ποτέ δεν μπορούσα να τα ανοίξω από πάνω. Πάντα είχαμε ένα θεματάκι. Λοιπόν, ας μην το κάνουμε λάθος πάλι. 1, 2, 3. Νομίζω ότι είμαστε σωστά τώρα. Έχετε ανοίξει, παιδιά, Japanese από το Paldian Fates? Πείτε μου στα σχόλια τι pulls είχατε, γιατί έχω χρόνια να ανοίξω Japanese booster box. Οκ, one more EX. 3 στα 3, παιδιά. Πολύ ωραία. Επειδή έχω πολλά χρόνια να ανοίξω Japanese booster box, δεν θυμάμαι τίποτα. Πραγματικά τίποτα. Δεν θυμάμαι καν πόσα πακετάκια έχει μέσα. 10. Δεν θυμάμαι. Ειλικρινά σας μιλάω. Λοιπόν, ψάχνουμε για Mew. Ψάχνουμε για Charizard. Ψάχνουμε για οποιαδήποτε full art κάρτα. Και nice. Πολύ ωραία. Άλλα Kazami X. Ωραία, παιδιά. Ξεκινάμε πολύ όμορφα και πολύ δυνατά. Πάρα πολύ ωραία. Ένα shiny και 3 EX κάρτες. Μπορείς να πεις 4 στα 4. Μας πάει το Japanese. Αν γίνει 5 στα 5 θα αρχίσω να υποψιάζομαι ότι σε κάθε pack έχει μία EX μέσα στο τέλος. Για να δούμε. Jigglypuff. Holographic. And. Ωραία. Και άλλη EX. Νομίζω είμαι σίγουρος πλέον ότι κάθε πακετάκι έχει μία EX μέσα. Είναι guarantee EX. Δεν ξέρω κιόλας, παιδιά. Έχουμε τόσο καλά pools. Τόσο καλή τύχη. Για να δούμε. 5 πακετάκια ακόμη. 5. Ναι, πάμε. Πείτε μου τα pools, παιδιά, που έχετε. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο επιφυλάζει το Japanese Booster Box. Όμορφες κάρτες. Πολύ ωραία. Και ένα shiny σκυλάκι. Πάρα πολύ όμορφο, παιδιά. Και το πρώτο shiny σκυλάκι και of course άλλη μία EX. Οκ. Δεν πάει κακά αυτό. Αλλά θα ήθελα και μία full art. Τι λέτε? Θα ήθελα ένα Charizard βασικά. Αν δεν έχει πρόβλημα το booster box να μας το δώσει παρακάτω. Εδώ θα είμαι εγώ, θα το δεχτώ. Θα ήταν καταπληκτικό αν τραβούσαμε Charizard στο πρώτο βίντεο ξανά. Στο πρώτο ελληνικό βίντεο μετά από 8 χρόνια. Για να δούμε. Τι λέτε, παιδιά? Τα καταφέρνουμε, το έχουμε? Το έχουμε? Beautiful. Όμορφη. Πολύ όμορφη η EX. Πάρα πολύ ωραία. Και εσύ εδώ. Και έχουμε 3 πακετάκια ακόμα. Παιδιά, λάτρεψα το set. Ειλικρινά το λάτρεψα αυτό το set. Έχει πολύ όμορφες κάρτες. Πάρα πολύ όμορφες κάρτες, παιδιά. Όλες οι alternate artwork πραγματικά τις λατρεύω. Πείτε μου στα σχόλια ποια είναι η αγαπημένη σας κάρτα από το set. Οκ. Ακόμα μια shiny. Δεν ξέρω ποιο είναι το Pokemon, παιδιά, ειλικρινά. Και έχουμε και ένα Charizard DX. Ωραία. Οκ. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία, ωραία. Δεν πάει κακά το booster box, νομίζω. Πείτε μου στα σχόλια τι νομίζετε κι εσείς. Αλλά νομίζω πάμε πολύ καλά. Και έχουμε κι άλλα 2 πακετάκια. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και τραβήξαμε και Charizard. Μας έκανε το χατήρι, παιδιά, και είχε Charizard μέσα. Φυσικά θα μπορούσε να είχε κάποιο άλλο Charizard. Έτσι. Αλλά δεν παραπονιέμαι. Ακόμη.
Δεν άρχισα να παραπονιέμαι ακόμη. Raichu. Και what is this? Another EX. Οκ. Μία ακόμη EX. Και εσύ εκεί. Και τελευταίο πακετάκι, παιδιά. Τι λέτε να κρύβει μέσα? Μακάρι ένα Charizard Alternate ή ένα Mew. Ξέρω, ζητάω πάρα πολλά. Ναι, μην αρχίσετε το πράξιμο. Ξέρω ότι ζητάω πάρα πολλά. Για να δούμε. Πάμε για... Κάτι γυάλισε πίσω όμως, το είδατε έτσι. Πάμε για λίγο Last Pack Magic. Λοιπόν... Και έχουμε ακόμη ένα shiny εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραία. Το τρίτο shiny. Και τελευταία κάρτα Japanese pack έχουμε. Οκ. Δεν πειράζει. Ακόμα μια EX. Όχι Charizard, αλλά πανέμορφες κάρτες, παιδιά. Πάρα πολύ όμορφες κάρτες. Λοιπόν, και εσύ εδώ. Και συνεχίζουμε με το αγγλικό. Κάνω μια συμμαζευτική στα γρήγορα. Πηγαίνετε εσείς εδώ. Πηγαίνετε και εσείς εδώ. Να πάρουμε common uncommon. Και πάμε, παιδιά. Πάμε για το ελληνικό. Paldean Fates. Booster Bundle. Όπως ήδη ξέρετε, αυτό το set δεν βγαίνει σε booster box στα αγγλικά. Μπορείς να το πάρεις μόνο από special products. Πώς ανοίγει αυτό εδώ? Δεν θέλω να το διαλύσω, παιδιά, αλλά νομίζω ότι... Οκ. Δεν το διέλυσα. Οκ. Το άνοιξα. Πολύ ωραία. Έχουμε 6 πακετάκια εδώ. Μπορείς να πάρεις μόνο αυτό το set, όπως γνωρίζετε, μόνο από special products. Από σαν αυτό το κουτί και όλα τα υπόλοιπα με τις promo card. Και αυτά έτσι είναι λίγο πιο δύσκολο, νομίζω, να συμπληρώσει το set. Λοιπόν, κωδικός για σας. Και τι έχουμε εδώ τώρα? 2 είναι μπροστά. Όχι. Νομίζω ότι έχουμε τον κωδικό, έχουμε την energy. Ναι, και δεν έχουμε τίποτα άλλο. Έτσι είμαστε. Δεν ξέρω γιατί μπερδεύομαι. Δες και έχω ανοίξει λίγα πακετάκια, αλλά συνεχίζουμε. Λοιπόν, Scraggy, Lantern, Primeape. Πάμε δυνατά. Κι άλλο shiny. Κι άλλο shiny από το αγγλικό booster bundle. Πολύ ωραία, παιδιά. Ωραία αρχή. Πρώτο pack. Πρώτο shiny. Και έχουμε μια common rare. Μια regular rare. Όχι παράπονα. Δεν παραπονιέμαι. Νομίζω δεν βρήκαμε κάποια full art. Κάποια wow κάρτα. Κάποια τέρμα special illustration και τέτοια στο Japanese box. Αλλά νομίζω το έχουμε για εδώ. Το έχουμε για το αγγλικό. Μας το φυλάει. Πάμε. Λοιπόν, Wooper, Monkey, Iono, Electric Generator, Camerapt, Natu Reverse Holographic, Nemonas Backpack Reverse Holographic και ένα Gardevoir EX. Οκ. 2 στα 2, παιδιά. Ένα Shiny, ένα Gardevoir EX. Πάρα πολύ ωραία. Καλή αρχή και εδώ. Και στα αγγλικά δεν είναι guarantee το EX. Γιατί από ό,τι κατάλαβα στο Japanese Booster Box σε κάθε pack είσαι σίγουρος ότι θα βρεις μια EX. Στο αγγλικό δεν είσαι. Οπότε πάμε.
δυνατά, Scrafty, κυρλία, reverse holographic, ένα άλλο reverse holographic και η rare, regular rare. 3 πακετάκια, παιδιά. Ένα Pikachu. Το Pikachu θα το αφήσω τελευταίο. Pikachu τελευταίο, παιδιά. Πείτε μου στα σχόλια, παίζει κανένα στο TCG Online? Είχα ξεκινήσει στην αρχή, πριν από 8 χρόνια να το παίζω, αλλά σταμάτησα γιατί είχε αλλάξει το... Οκ, Ugdrio. Είναι η 5η-6η φορά, παιδιά, νομίζω, 7η που τραβάω αυτή την κάρτα. Θα αρχίσω να έχω παράπονα τώρα. Πραγματικά θα αρχίσω να έχω παράπονα, γιατί όμορφη κάρτα, δεν διαφωνώ καθόλου. Αλλά είναι τόσες πολλές που θα μπορούσαμε να είχαμε τραβήξει. Γιατί πάλι το Ugdrio? Λοιπόν, κωδικός. Ναι, πείτε μου στα σχόλια, παιδιά, αν παίζετε το παιχνίδι, γιατί έχω απορία πραγματικά. Nestball. Okay, Raichu reverse holographic, Lapras reverse holographic and the regular rare. Last pack, παιδιά, τελευταίο πακετάκι για σήμερα. Πάμε. Pikachu, κάνε το θαύμα και δώσε σε εμάς κάτι πάρα πολύ καλό για τελευταίο πακετάκι. Γιατί είχαμε ένα πολύ ωραίο opening μέχρι τώρα, αλλά δεν έχουμε κάνει το μεγάλο μπαμ. Τι λέτε, παιδιά, συμφωνείτε? Πάμε Pikachu, πάμε Pikachu, πάμε. Gengar, Nestball, Zubat. Οκ. Έχουμε ένα shiny ακόμη. Reverse και regular rare. Εντάξει, παιδιά, όχι, δεν παραπονιέμαι. Ίσως να φαίνεται ότι παραπονιέμαι, αλλά παραπονιέμαι λίγο. Δεν παραπονιέμαι, όχι, δεν παραπονιέμαι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε recap. Πανέμορφα pulse. Πείτε μου, παιδιά, στα σχόλια τι θέλετε να δείτε, τι θέλετε να ανοίξω, τι θέλετε να δείτε στο κανάλι γενικά. Πείτε μου τι θέλετε να κάνουμε εδώ πέρα. Τι θέλετε να βλέπετε? Θέλετε να βλέπετε Japanese sets, θέλετε να βλέπετε τα αγγλικά, θέλετε να βλέπετε πιο παλιά? Τι θέλετε να κάνουμε στο κανάλι? Ακούω ιδέες, ακούω τα πάντα. Ugdrio, Gardevoir EX, Scovillain, Shiny, another Shiny και πάμε στο Japanese Booster Box. Λοιπόν, τραβήξαμε κάποιες πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Τα δύο τα Shiny από το Japanese Booster Box. Φυσικά Gardevoir και εδώ, ακόμη ένα Shiny, τον Alakazam, το Mew και τις δύο πιο όμορφες κάρτες για μένα που τραβήξαμε σήμερα, πιστεύω. Το Charizard και το Pidgeot Shiny, τη full art εδώ πέρα. Λοιπόν, πείτε μου, παιδιά, στα σχόλια. Αυτά, παιδιά, για σήμερα. Δεν ξέρω, νομίζω πήγε όχι πολύ καλά. Πήγε καλά όμως το opening. Για πρώτο opening στα ελληνικά μετά από τόσα χρόνια. Είχαμε κάποια πάρα πολύ καλά pulls εδώ. Δεν μπορείτε να πείτε. Είχαμε κάποια πάρα πολύ όμορφα pulls εδώ. Όχι τίποτα overwhelming, but αλλά όλα καλά. Αυτά, παιδιά, για σήμερα. Πείτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe εδώ κάτω. Και ναι, θα σας δώσω το επόμενο βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να έχετε όλοι καταπληκτικά pulls μέχρι τότε. Να περνάτε όλοι υπέροχα. Και see you then.